Αγόρευμα δεν έχει. Παίξεις κανένα κότσαρ και μετά το αφήσεις. Για αφήσα λίγο. Αυτό τι ξύλο είναι? Αυτό είναι σφεντάμε. Σφεντάμε. Το δικό σου είναι από κισό. Κισός. Σαρματζούκι είπαμε. Σαρματζούκι. Να σε πάρω και ένα κότσαρε. Έτσι να σε χαρώ. Γιατί εμείς είμαστε και λίγο καρσλίδες, ξέρεις, είπα. Εσύ είσαι καρσλής. Μισός. Ποιος είναι καρσλής, παπάς ή μαμά? Από τη μαμά μου πλευρά ο μπαμπάς της. Παππούς μου. Βέβαια. Καλά να είσαι, κύριε Γιώργο, καλά να είσαι.